Φίλοι και φίλες, καλησπέρα. Πρώτο βίντεο για το 2012, για το οποίο εύχομαι στον καθένα από εσάς υγεία, ευτυχία, χαρά και ό,τι καλύτερο στη ζωή του, όπως ο καθένας το ερμηνεύει και το προσδιορίζει. Είμαστε εδώ σήμερα για να μιλήσουμε για ένα θρυλικό κομμάτι της Ender Bay, που δημιουργήθηκε με αφορμή την επέτειο των 70 ετών από τη γέννηση ενός θρύλου της μεγάλης οθόνης και όχι μόνο, του γνωστού της πάση Bruce Lee. Χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, περνάμε στην παρουσίαση του συγκεκριμένου προϊόντος. Ελπίζω να το βρείτε ενδιαφέρον. Αυτό λοιπόν είναι το υποκλίμακα ενός τετάρτου άγαλμα της Ender Bay, μιας εταιρείας η οποία μπορεί να μην κατασκευάζει τα συλλεκτικά της κομμάτια με το ρυθμό της Sideshow και Hot Toys, όμως κάθε της δημιούργημα είναι πολύ προσεγμένο και πολύ άξιο προσοχής. Το εν λόγω άγαλμα αποτελεί κατ' εμέ την καλύτερη και ακριβέστερη απεικόνιση του μεγάλου Bruce Lee, ενός ηθοποιού σύμβολου της γενιάς του και της ιδιαίτερης κατηγορίας ταινιών που πρωταγωνιστούσε. Γι' αυτό λοιπόν ακριβώς το λόγο, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σταθώ μισό λεπτό στην τεράστια προσωπικότητα εν ονόματι Bruce Lee, παραθέτοντας επιγραμματικά κάποια βιογραφικά στοιχεία που συγκέντρωσα στο διαδίκτυο. Σας διαβάζω λοιπόν. Ο Bruce Lee ή Bruce Lee Su Jung ήταν ένας Κινεζοαμερικάνος καλλιτέχνης των πολεμικών τεχνών και ηθοποιός. Δημιούργησε τη μοντέρνα μαχητική τέχνη Jeet Kune Do. Από πολλούς θεωρείται ο μεγαλύτερος ηθοποιός πολεμικών τεχνών στον 20ο αιώνα και παρά το γεγονός ότι έκανε λίγες ταινίες, καταγράφηκε αμέσως στη συνείδηση των θαυμαστών του ως είδωλο. Γεννήθηκε στο Σαν Φραντζίσκο στις 27 Νοεμβρίου του 1940 και απεβίωσε 20 Ιουλίου του 1973. Υπήρξε δάσκαλος, ηθοποιός, πολεμικών τεχνών και συγγραφέας. Λόγω της εργασίας του πατέρα του, πέρασε τα παιδικά του χρόνια στο Hong Kong. Από πολύ μικρή ηλικία έπαιζε σε δραματικές ταινίες μεγάλου μήκους, παράλληλα μελετούσε πολεμικές τέχνες και λάμβανε μέρος σε σχολικούς αγώνες Wing Chun και πυγμαχίας. Ακόμα και ο ίδιος παραδείχθηκε αργότερα σε συνέντευξή του ότι τα βράδια έπαιζε ξύλο με γειτονικές συμμορίες από την ηλικία των 11 ετών. Μάλιστα. Στα 18 του χρόνια μετακόμισε στην Αμερική για σπουδές πάνω στη φιλοσοφία, εξασκώντας ταυτόχρονα και το Kung Fu. Ο Λί κατάλαβε ότι η μεγάλη του αγάπη ήταν η ηθοποιία και έτσι δημιούργησε στο Hong Kong μια δική του εταιρεία παραγωγής. Η πρώτη του ταινία, Το Μεγάλο Αφεντικό, πολύ γνωστή ταινία παρεμπιπτόντως, κατέρριψε κάθε ρεκόρ σε πωλήσεις μόλις σε 3 μέρες. Ακολούθησε η επίσης επιτυχημένη παραγωγή του, Ματωμένες γροθιές του Καράτη το 1972, Ο Κίτρινος Πράκτορ εναντίον της Μαφίας, πολύ γνωστό και αυτό, το 1972, και Ο Κίτρινος Πράκτορ του Hong Kong το 1973. Ο παγκοσμίως φήμης αθλητής των πολεμικών τεχνών, Bruce Lee, ίδρυσε το 1967 ένα σύστημα πολεμικών τεχνών, το Jeet Kune Do, ένα συνδυασμό Wing Chun και πυγμαχίας, ιδρύοντας, και κλείνω, 3 σχολές πολεμικών τεχνών για αυτό το λόγο. Αυτά λοιπόν για τη ζωή του. Να περάσουμε στο άγαλμα. Από την πρώτη φορά που το βλέπεις, ανοίγοντας τη συσκευασία, καταλαβαίνεις ότι το επίπεδο λεπτομέρειας του προϊόντος και της προσοχής που έχει δοθεί, τόσο στο επίπεδο χειροτεχνίας όσο και στο επίπεδο βαφής, είναι φοβερά. Η ένταξη του εν λόγω προϊόντος στην κατηγορία HD της εταιρείας Ender Bay μας προειδεάζει και μας δικαιολογεί το επίπεδο ποιότητας. Το επίπεδο HD της εταιρείας Ender Bay είναι το ανώτερο επίπεδο, η ανώτερη κατηγορία προϊόντων, είναι όπως το premium format της Sideshow ή το DX ή η κατηγορία DX Hot Toys. Τι να πρωτοπούμε για το άγαλμα. Ας ξεκινήσουμε με τη φοβερά δυναμική δοθήσα στάση, η οποία αντικατοπτρίζει την πιο αναγνωρίσιμη κίνηση του Bruce Lee στην ταινία Enter the Dragon. Μια γεύση από τη συγκεκριμένη ταινία θα πάρετε στη συνέχεια του βίντεο. Το πιο σημαντικό ίσως πράγμα στη δημιουργία, να το δείτε και από εδώ,
ενός στατικού αγάλματος, σαν αυτό, είναι η κατάλληλη αποτύπωση μιας στιγμής που έμεινε στη μνήμη μας όταν βλέπουμε την εκάστοτε ταινία με τον εκάστοτε πρωταγωνιστή. Και πραγματικά αυτή είναι η στάση η οποία χαρακτήρισε τον Bruce Lee στην συγκεκριμένη ταινία. Συνεχίζουμε με την ποιότητα κατασκευής που είναι και αυτή ανωτά του επίπεδου. Το άγαλμα, όταν το σηκώσεις, καταλαβαίνεις ότι πρόκειται από το βάρος για μια συμπαγή κατασκευή που οφείλεις να τη μεταχειριστείς με σεβασμό και όχι σαν παιχνίδι. Το υλικό που χρησιμοποιήθηκε είναι σκληρό πλαστικό για το σώμα, επικαλυμμένο με κερί για την επίτευξη αληθοφανούς απεικόνησης δέρματος, και για το ρουχισμό, όπως βλέπετε, χρησιμοποιήθηκε το γνήσιο ύφασμα, ενώ η βάση, όπως βλέπετε και εδώ που είναι το δάχτυλό μου, είναι γνήσιο ξύλο σκαλισμένο όμορφα με λέιζερ. Στις ακόλουθες φωτογραφίες που παραθέτω θα καταλάβετε καλύτερα το επίπεδο λεπτομέρειας του σώματος, αφού όπως θα δείτε είναι διακριτός μέχρι και ο υδρότας, κάτι που δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Αν πλησιάσω ίσως φανεί. Βλέπετε, η έκφραση είναι αληθοφανής, είναι σαν κέριουνο ομοίωμα, η βάση του, τη Enderbay, η υπογραφή, όλα αυτά σκαλισμένα με το λέιζερ. Τι άλλο, το ύψος του αγάλματος αγγίζει τα 42 εκατοστά, κάπως μικρότερο από τα περισσότερα αγάλματα ίδιας κλίμακας. Μην ξεχνάμε όμως ότι ο Bruce Lee ήταν αρκετά μικρός όμως, οπότε λόγω της κλίμακας μικρότερο και το άγαλμα. Τι άλλο, το επίπεδο της βαφής είναι εξίσου εντυπωσιακό, όπως βλέπετε από τις άκρως ρεαλιστικές γρατζουνιές στο σώμα. Αυτές είναι οι γρατζουνιές τις οποίες τις οικονόμησα από τη μάχη στην ταινία με τον Χαν, τον κακό του έργου, και το χρώμα του δέρματος. Δεν θέλω να κουράσω περισσότερο με περιγραφές. Η εικόνα μιλάει από μόνη της, όπως βλέπετε. Στο συνιστώ ανεπιφύλακτα για όλους τους λάτρεις του Bruce Lee, και όχι μόνο βέβαια. Άλλωστε ούτε εγώ είμαι ο φανατικότερος οπαδός του Bruce Lee, αλλά από τη στιγμή που είδα το άγαλμα αυτό της Enderbay με κέρδισε και δεν το σκέφτηκα καθόλου γιατί να προβώ στην αγορά του. Το γυρίσω μία από πίσω να δείτε. Το γλυπτό είναι φοβερής ποιότητας, βλέπετε, και το μυϊκό σύστημα είναι διακριτό. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν για την ώρα. Προχωράμε στις φωτογραφίες.